στον απέραντο βυθό του Μαργαριταρένιου βασιλείου, κοντά στις πολύχρωμες ανεμόνες και τους λαβυρινθώδεις κοραλιογενείς υφάλους, ζούσε η Γοργόνα που όλο το βασίλειο συζητούσε, η Ιβαριέλ. Δεν ήταν η Γοργόνα που φαντάζεσαι από τραγούδια και μύθους. Ήταν παχουλή, γελαστή, με μάγουλα ρόδινα και σώμα γεμάτο καμπύλες που η θάλασσα αγαπούσε να στροβιλίζει. Οι υπόλοιπες γοργόνες ψιθύριζαν πως έμοιαζε με βαρέλι με λέπια. Όμως η Ιβαριέλ άκουγε τα σχόλια και απαντούσε με το πιο πλατή, φωτεινό χαμόγελο, κυματίζοντας την ουρά της και κάνοντας τα ψαράκια να ξεκαρδίζονται στα γέλια, γιατί περίμεναν όλοι πως η δύναμη κρύβεται στην κομψότητα και στον τελικάτο, κι όμως η Ιβαριέλ είχε κάτι πολύ πιο δυνατό. Το τραγούδι της. Όχι απαλά κύματα, όχι θλιμμένη φθόγγι μιας γλυκιάς ειρήνας, μα δυνατή φωνή, φάλτσα, ξεσηκωτική. Ένα τραγούδι που όταν η Ιβαριέλ ανέβαινε στην επιφάνεια, ρουφούσε τα κύματα και αν ήθελε εξαφάνιζε πειρατικά καράβια στο λεπτό, γιατί η φωνή της μπορούσε να γεννήσει στροβίλους ικανούς να αλλάξουν τα ρεύματα του ωκεανού. Μια μέρα ο ωκεανός σκοτήλιασε. Η τρίαινα της τρικυμίας, το μαγικό αντικείμενο που κρατούσε τις θάλασσες ήρεμες, εξαφανίστηκε. Ο πρίγκιπας Πρασινολέμης, ένας πρώην βάτραχος που είχε μετατραπεί σε πανούργο μάγο, το είχε κλέψει, ζητώντας εκδίκηση από τις γοργόνες που τον περιφρονούσαν. Στο παλάτι επικρατούσε πανικός. Γοργόνες μαζεύτηκαν φοβισμένες, ψάχνοντας λύσεις σε παλιά βιβλία μαγείας και αρχαίες συνταγές φίλτρων. Όμως, μία και μόνο μία σηκώθηκε αποφασιστικά, η Ιβαριέλ. Φόρεσε περήφανα τα μαργαριταρένια της σκουλαρίκια, αγκάλιασε το τρελό χταπόδι σακίδιό της και με ένα βαθύ αναστεναγμό πήρε φόρα για τα πιο σκοτεινά νερά της θάλασσας των χαμένων καβουριών. Εκεί την περίμεναν δοκιμασίες, ρεύματα τρελά, φανταστικά ψάρια που είχαν γίνει υπηρέτες του πράσινου πρίγκιπα και ύφαλοι χωρίς τέλος. Όμως κάθε φορά που βρισκόταν παγιδευμένη, η Ιβαριέλ έπαιρνε βαθιά ανάσα και τραγουδούσε. Το γέλιο της προκαλούσε καταιγίδα. Οι νότες της άνοιγαν περάσματα στα πιο δύσβατα σημεία. Αγέροχη έφτασε στο άντρο του πρίγκιπα. Εσύ θα με σταματήσεις με τις καμπύλες σου και τα φάλτσα σου? Τότε η Ιβαριέλ γέλασε. Πήρε δυνατά μια ανάσα και άρχισε να τραγουδάει. Ο βυθός σύστηκε. Ένα τεράστιο ρεύμα στροβιλίστηκε και μέσα σε μία στιγμή ο πρίγκιπας, η τρίαινα και όλο του το στρατόψαρο βρέθηκαν τυλιγμένοι σε φούσκες. Μόνος τρόπος για να γλιτώσει ήταν να ζητήσει συγγνώμη και να παραδώσει το μαγικό αντικείμενο. Η Ιβαριέλ επέστρεψε θριαμβευτικά κρατώντας την τρίαινα ψηλά. Όλοι παραδέχτηκαν πως η αληθινή δύναμη δεν κρύβεται στο σχήμα, ούτε στα φαινόμενα. Κρύβεται στην αυτοπεποίθηση, τη χαρά και τη γενναιότητα της καρδιάς. Κι έτσι, κάτω από το φως της Πανσελίνη, η Ιβαριέλ έγινε η πιο αγαπητή γοργόνα των ωκεανών και το τραγούδι της ακούγεται ακόμα σε κάθε βουτιά γεμάτη χαμόγελο.